Η Βάτζιο ΑΕ είναι μια ελληνική εταιρεία παραγωγής ρούχων για τη σύγχρονη γυναίκα. Είναι από τις ελάχιστες ελληνικές εταιρείες κάθετης παραγωγής, καθώς εκτός από τη ραφή των ρούχων, παράγει και το μεγαλύτερο μέρος των υφασμάτων της στο δικό της πλεκτήριο. Σεβόμενη την υπάρχουσα οικονομική κατάσταση της χώρας, προσφέρει με συνέπεια ποιοτικά προϊόντα στις πλέον χαμηλές τιμές της αγοράς. Η σειρά ρούχων Joy Blue ανανεώνει συνεχώς τα σχέδιά της με βάση τις καινούριες τάσεις της μόδας, προσφέροντας έτσι μοντέρνα σύνολα που καλύπτουν όλες τις πλευρές κάθε γυναίκας που θέλει να είναι άνετη, κόμψη και ξεχωριστή. Τα ρούχα της εταιρείας μπορείτε να τα προμηθευτείτε από την αλυσίδα καταστημάτων Enjoy από το ηλεκτρονικό κατάστημα enjoyfashionpoint.gr, καθώς επίσης και σε πολλά σημεία λιανικής πώλησης σε όλη την Ελλάδα. Καταστήματα λιανικής Enjoy, Ηλιούπολη Ανδρέα Παπανδρέου 45, Νέα Ιωνία Αγίου Βασιλείου 8, Θήβα Επαμεινώνδα 65. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.enjoyfashionpoint.gr. Χονδρική πώληση Θερμοπυλών 54 Αθήνα. Τηλέφωνο 210 52 48 462 ή στο www.vagio.gr. Παπούτσια Mark Millan Ιερά Οδός.